Γεια σας, είμαι εδώ με το κορίτσι μου τη Λολίτα. Είμαστε εδώ γιατί χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Πήγαμε στο γιατρό έκτακτα. Η Λολίτα μου εδώ και αρκετές μέρες ουρούσε αίμα, οπότε δεν ήξερα τι είχε και έπρεπε να πάμε στο γιατρό. Πήγαμε έκτακτα γιατί χτες μου ούρισε μια πολύ μεγάλη ποσότητα με αίμα. Ανησύχησα πάρα πολύ, δεν ήξερα τι γίνεται. Νόμιζα ότι έχει περίοδο, αυτό δεν ήταν περίοδος. Πήγαμε, κάναμε εξετάσεις, μας πήρανε αίμα. Της πήρανε αίμα από το λαιμό. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Μου λένε έτσι είναι η κανονική μέθοδος. Από το λαιμό, λέει, είναι η μεγάλη κεντρική αρτηρία και φλέβα. Λέει, για να μην κάνουμε, λέει, και ζημιά στα ποδαράκια και για να δεν μπορούν να πάρουν αίμα εύκολα. Κάναμε υπέρηχο. Και αποδείχθηκε λοιπόν ότι το λολιτάκι έχει 2 πέτρες στην ουροδόχο κίστη, οι οποίες είναι περίπου 1 εκατοστό η μία. Το λολιτάκι χρήζει χειρουργείου. Πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί είναι αρκετά μεγάλη για το σκυλάκι. Προσπαθώ να μαζέψω τα λεφτά άμεσα. Της έχω ανοίξει κόφι. Αν οποιοδήποτε άλλος θέλει να βοηθήσει και δεν ξέρει να χρησιμοποιεί το κόφι, θέλει να συσβάλλει, ας μου αφήσει ένα μήνυμα, ένα προσωπικό, δεν έχω θέμα, να μιλήσουμε. Θα πάρω και δεύτερη βέβαια γνώμη γιατρού, αλλά εντάξει, είναι πολλές μέρες που ρίεμαι, οπότε δεν είναι περίοδος. Και αυτό που είδα εγώ εχθές, περίοδο δεν το έλεγες. Έλα κορίτσι μου, θα σας δείξω που της πήραν αίμα. Μας ξύρισαν το κεφαλάκι εδώ το λαιμό. Κοριτσάκι μου. Από εκεί λοιπόν της πήραν αίμα. Προσπαθώ να μαζέψω ένα αρκετά μεγάλο ποσό, γιατί έμαθα ότι είναι αρκετά ακριβό το χειρουργείο. Και εγώ αυτή τη στιγμή έδωσα πάρα πολλά λεφτά για να κάνει υπέρηχο και έκτακτες εξετάσεις αίμα του βγήκαν σε 1/4 μαζί. Εντάξει, πολλά. Τέλος πάντων, καλά να είναι. Απλά επειδή επήγει και τα χρειάζομαι άμεσα αυτό το ποσό και θέλει να γίνει καλά το λολιτάκι μας, θα παρακαλέσω όποιος ενδιαφέρεται να βοηθήσει μπορεί να μου αφήσει ένα σχόλιο και οτιδήποτε άλλο, μπορεί να μου στείλει και ένα μήνυμα και στο Facebook, το Instagram και να μιλήσουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Αυτά από μένα. Όποιος θέλει να βοηθήσει μπορεί να αφήσει ένα σχόλιο και να μάθει λεπτομέρειες.